Ευχαριστώ πάρα πολύ το Προεδρείο. Πράγματι, στα ΤΕΠ καλούνται να εργαστούν και να συνεργαστούν και άλλοι επαγγελματίες υγείας, πέρα από το ιατρικό και το νοσηλευτικό προσωπικό. Έχουμε βέβαια συνηθίσει να εστιάζουμε σε αυτό το δίπτυχο. Παρ' όλα αυτά, οι διεπιστημονικές ομάδες πλέον πρέπει να λειτουργούν σε συντονισμό και να προσπαθούν από κοινού όλες οι ειδικότητες για το καλύτερο αποτέλεσμα. Θα σας ξεκινήσω με λίγα στατιστικά για τους διοικητικούς, πριν προχωρήσουμε στα πιο ιδιαίτερα θέματα που αφορούν το ρόλο του διοικητικού μέσα σε ένα ΤΕΠ. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο η ειδικότητα του διοικητικού να γίνει λίγο πιο καθορισμένη, λίγο πιο γνωστή σε όλους τους επαγγελματίες υγείας και να δούμε κάποια στοιχεία για τη θέση του μέσα στο σύστημα. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έχει αναγνωρίσει τους ανθρώπινους πόρους ως τη σημαντικότερη εισρωή των συστημάτων υγείας, αντικείμενο των οποίων, όπως όλοι γνωρίζουμε, είναι η παροχή φροντίδας υγείας στον πληθυσμό, ανάλογα με τις ανάγκες του, μέσω διεπιστημονικών ομάδων. Έχουν καταγραφεί περισσότερα από 200 επαγγέλματα. Δεν είμαστε λοιπόν μόνο εμείς, δεν είναι μόνο γιατροί, μόνο νοσηλευτές, μόνο διοικητικοί. Παρ' όλα αυτά, στους διεθνείς οργανισμούς συνήθως δίνονται στοιχεία μόνο για ιατρικό και νοσηλευτικό δυναμικό και συνήθως ως σύνολο, χωρίς άλλες διακρίσεις όπως είναι οι ειδικότητες. Το 37% των εργαζόμενων, στα τελευταία στοιχεία πάλι που είχαν δοθεί, πριν αρκετά χρόνια βέβαια, είναι οι υπόλοιπες ειδικότητες, εκτός δηλαδή από γιατρούς και νοσηλευτές. Από αυτό το 37%, το 8% μόνο αφορά διοικητικό προσωπικό. Οι απόφοιτοι λυκείου είναι πενταπλάσιοι σε σχέση με αυτούς της πανεπιστημιακής εκπαίδευσης και παρατηρείται επίσης ότι στις περιφέρειες η κατανομή τους έχει αναλογία όπως στους γιατρούς. Πριν αρκετά χρόνια η Εθνική Στρατηγική για τη χώρα προέβλεπε για το ανθρώπινο δυναμικό νέα πολιτική για αναβάθμιση και υποστήριξη του ανθρώπινου δυναμικού του ΕΣΥ και στα κύρια προβλήματα που έπρεπε να επιληθούν ήταν οι χαμηλές απολαβές, ένα θέμα που μας απασχολεί όλους, ανεξαρτήτως ειδικότητας, και οι δύσκολες συνθήκες εργασίας, αλλά και η έλλειψη προσωπικού με ανώτερο επίπεδο εκπαίδευσης. Έχει παρατηρηθεί δηλαδή ότι υπήρχε χαμηλό επίπεδο εκπαίδευσης και μη εξειδίκευση συγκεκριμένα στο διοικητικό προσωπικό που απασχολείται στον τομέα της υγείας. Είναι αναμφισβήτητο λοιπόν το γεγονός ότι τα ελληνικά νοσοκομεία αντιμετωπίζουν πρόβλημα όσον αφορά την εκπαίδευση συγκεκριμένα του διοικητικού προσωπικού. Τα νοσοκομεία είναι στελεχωμένα με μη εκπαιδευτικό διοικητικό προσωπικό, αφού στα περισσότερα από αυτά απασχολούνται διοικητικά στελέχη που προέρχονται από την βαθμίδα δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, σε πολύ μεγάλο ποσοστό, 74,74% του συνολικού διοικητικού προσωπικού. Ενώ ακολουθούν κατηγορία staff ε με ποσοστό 13,01% και οι ΠΕ καταλαμβάνουν το χαμηλότερο ποσοστό που είναι 11,23%. Αυτά λοιπόν είναι τα πιο πρόσφατα στοιχεία, τα πιο πρόσφατα νούμερα μετά από όλη αυτή την πολιτική που σας περιέγραψα ότι θα έπρεπε ήδη να έχει γίνει τουλάχιστον μία δεκαετία πριν που είχε σχεδιαστεί. Οπότε στην Ελλάδα το πρόβλημα της ποιοτικής και ποσοτικής κάλυψης των υπηρεσιών είναι υπαρκτό και αναγνωρίσιμο από όλους μας. Υπάρχουν επίσης γεωγραφικές ανισότητες στην κατανομή του και αριθμητική έλλειψη πάρα πολύ μεγάλη. Σε σχέση με τους διοικητικούς υπαλλήλους του ευρύτερου δημοσίου τομέα, αυτοί που εργάζονται στα νοσοκομεία θεωρούνται υγειονομικοί. Και αυτό με την έννοια της συμμετοχής τους, της γνώσης και της ευθύνης που φέρουν. Η ιδιαιτερότητά τους αυτή σχετίζεται με την ευαισθησία τους σε θέματα που αφορούν στην υγεία, αλλά κυρίως έγκυται στην επιτακτική ανάγκη να βρίσκονται συνεχώς σε εγρήγορση και να επιδιώκουν την άμεση αποτελεσματικότητα, την ανάδειξη και επίλυση καθημερινών προβλημάτων, λαμβάνοντας υπόψη πάντα τη σημαντικότητα του οργανισμού στον οποίο εργάζονται και πόσο μάλλον όταν μιλάμε για ένα ΤΕΠ. Οι επαγγελματίες υγείας στο σύνολό τους είναι μια ιδιαίτερη ομάδα εργαζόμενων, καθώς το αντικείμενο εργασίας τους αναγκάζει να σκέφτονται διαφορετικά, να αποδέχονται καταστάσεις που άλλες ομάδες εργαζομένων θα θεωρούσαν ταμπού, να είναι παρόντες, ας πούμε, σε στενάχωρες καταστάσεις, αν λάβει κανείς υπόψη του ότι έρχονται καθημερινά σε επαφή με ανθρώπους που αναζητούν κάποια υπηρεσία υγείας και πόσο μάλιστα σε ΤΕΠ, που πολλές φορές η ανάγκη που τους φέρει είναι επικίνδυνη για τη ζωή τους. Με δεδομένη την ιδιαιτερότητα του χώρου της υγείας, διαφαίνεται ότι το επάγγελμα και συγκεκριμένα οι διοικητικοί υπάλληλοι
σε συνάρτηση με το εργασιακό περιβάλλον, είναι πιθανότητα ο καταλυτικός παράγοντας που οδηγεί σε κοινό πλαίσιο συμπεριφορών και κατ' επέκταση σε χαρακτηριστικά κοινής ομάδας. Κάτι που θεωρώ ότι όλοι βιώνουμε από το περιβάλλον το υγειονομικό που ζούμε. Ποιος είναι όμως ο διοικητικός? Τι σημαίνει διοικητικός τελικά? Είμαι σίγουρη ότι όλοι κάτι έχουμε διαφορετικό στο μυαλό μας. Κάποιο παράδειγμα από το περιβάλλον το εργασιακό, διαφορετικό πάλι. Αν καθίσουμε να συζητήσουμε ποιος είναι ο διοικητικός που έρχεται στο μυαλό μας, ποιος είναι ο διοικητικός που συναντάμε καθημερινά στην εργασία μας. Δεν υπάρχει περίγραμμα. Δεν υπάρχει καθηκοντολόγιο σαφές, επίσημο, που να αφορά είτε την κύρια ειδικότητα του διοικητικού, είτε εξειδικευμένο διοικητικό που εργάζεται σε δομές υγείας ή που προορίζεται να εργαστεί σε δομές υγείας. Ένα πρόβλημα που είναι και αυτό κοινό και αφορά πολλές ειδικότητες. Πολύ πρόσφατα είδαμε το καθηκοντολόγιο που αφορά, ας πούμε, στο νοσηλευτικό επάγγελμα και είμαστε στο 2023. Η περιγραφή, λοιπόν, που πολύ συχνά μπορούμε να βρούμε, είναι ότι είναι ένας ειδικευμένος υπάλληλος που ασκεί τα καθήκοντά του όπως καθορίζονται από τις δραστηριότητες του οργανισμού στον οποίο απασχολείται. Ειδικευμένος. Και ποιες είναι συνήθως οι εργασίες που κάνει? Διεξαγωγή κάθε ενέργειας που ανάγεται στη διοικητική, γραμματιακή και διαχειριστική υποστήριξη. Νομίζω έχουμε το ίδιο πρόβλημα να καταλάβουμε την ασάφεια, παρότι εγώ είμαι διοικητικός. Αναπαραγωγή εγγράφων και διακίνηση της αλληλογραφίας, συμμετοχή στις ομάδες προσωπικού, τις εποπτείες και τις εκπαιδεύσεις που κρίνει απαραίτητος ο οργανισμός. Στην περιγραφή αυτή, εγώ θα έλεγα ότι μου ακούγεται λίγο σαν πολυεργαλείο και κάπως έτσι βιώσαμε την εμπειρία αυτή στο ΤΕΠ που θα σας περιγράψω και παρακάτω. Τι προβλέπετε τώρα και πώς μπορούμε να δούμε πιο συγκεκριμένα κάποιες αρμοδιότητες και κυρίως με ποιες γνώσεις και ποιες δεξιότητες μπορεί ένας διοικητικός και ειδικότερα αυτός που έχει εκπαιδευτεί για τις μονάδες υγείας να προσφέρει στο σύστημα. Μια πάρα πολύ ωραία περιγραφή είναι σε ένα πρόγραμμα από ΤΕΙ, πιθανά να το γνωρίζετε, το οποίο έχει πλέον γίνει ΑΕΗ. Έχει γίνει όμως μια πολύ ουσιαστική και ωραία περιγραφή από τον αγαπημένο καθηγητή κ. Σαρή. Τα αντικείμενα εργασίας, λοιπόν, ενός διοικητικού στελέχους της υπηρεσίας υγείας έχουν περιγραφεί αρκετά αναλυτικά. Δεν θα σας κουράσω να σας τα διαβάζω, αλλά θα ήθελα να εστιάσουμε λίγο σε αυτά που έχουμε υπογραμμίσει, γιατί είναι αυτά που εμείς μπορέσαμε να εφαρμόσουμε στο ΤΕΠ. Μπορέσαμε όλα αυτά να τα κάνουμε. Μπορέσαμε να οργανώσουμε ένα τμήμα, να συντονίσουμε όλες τις δραστηριότητες ενός τμήματος, αλλά και τις δραστηριότητες εκτός τμήματος σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα τμήματα και τους οργανισμούς, να μπορέσουμε να έχουμε όσο το δυνατόν μια αποτελεσματική και αποδοτική λειτουργία και αυτό να είναι βιώσιμο και να έχει την προοπτική να γίνει ακόμα μεγαλύτερο. Εφαρμόσαμε προγράμματα, σχεδιάσαμε μέτρα βελτίωσης, τα εφαρμόσαμε στην πράξη και τα καταγράψαμε, δημιουργήσαμε διοικητικά εργαλεία, αξιοποιήσαμε όλες τις δυνατότητες που είχαμε για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε την οργάνωση ενός τμήματος. Αναφέρονται και κάποια άλλα πράγματα, όπως συγκέντρωση στατιστικών στοιχείων, όπως συμμετοχή σε πρωτόκολλα και ερευνητικές άλλες δραστηριότητες. Όλα αυτά μπορούν να γίνουν σε συνεργασία, λοιπόν, με έναν διοικητικό. Έχει την κατάρτιση και έχει την γνώση για να συμμετέχει σε τέτοιες δραστηριότητες. Επίσης, συνεχίζουμε με πολλή ανάλυση πιο εξειδικευμένων πραγμάτων, ανάλογα με το πόστο που θα έχει. Γιατί, όπως είδαμε, αφορά πάντα το σκοπό του οργανισμού στον οποίο εργάζεται και τη θέση στην οποία τοποθετείται. Τι ισχύει όμως στα ΤΕΠ? Τι βρίσκουμε γραμμένα σε οδηγίες, σε νόμους, σε διατάξεις? Ποιο είναι το τυπικό που διέπει το ρόλο του διοικητικού υπαλλήλου μέσα σε ένα τμήμα επιγόντων περιστατικών?
Σε γενικές γραμμές, οι αρμοδιότητες των διοικητικών υπηρεσιών των νοσηλευτικών ιδρυμάτων ορίζονται από τον εκάστοτε οργανισμό των νοσοκομείων. Στον οργανισμό λοιπόν των νοσοκομείων υπάρχει μια περιγραφή και για τους διοικητικούς, αλλά δεν αναφέρεται συγκεκριμένα σε ξεχωριστές διοικητικές υπηρεσίες μέσα στα τμήματα. Συγκεκριμένα για το τμήμα επιγόντων περιστατικών, αναφέρεται ότι το τμήμα γραμματείας εξωτερικών ιατρίων και τμήματος επιγόντων περιστατικών ευθύνεται για την γραμματιακή υποστήριξη των τακτικών εξωτερικών ιατρίων και του ΤΕΠ, τη ιεραρχία και βιβλία κίνησης και του ΤΕΠ, καταγράφει επίσκεψη ασθενών, ενώ φροντίζει και για την ίσπραξη των ανάλογων εσόδων. Και προβλέπονταν κάποιες συγκεκριμένες ειδικότητες, αυτές που βλέπουμε. Σήμερα που μιλάμε, προβλέπονται οι πάντες. Τι σημαίνει αυτό? Ότι οποιαδήποτε ειδικότητα μπορεί να προσληφθεί ως διοικητικός. Έτσι έχουν αποφασίσει, αυτό ισχύει σήμερα, αλλά μπορούμε να δούμε και να συζητήσουμε τι προβλήματα δημιουργεί αυτό. Όπως όλοι γνωρίζουμε, εφόσον είστε από χώρους ΤΕΠ, οι δραστηριότητες που καθημερινά αναπτύσσονται είναι πολυάριθμες και ποικίλες, με αποτέλεσμα να απαιτείται συντονισμός και νέα δράση όλων των απασχολούμενων, καθώς και των ηγετικών στελεχών, προκειμένου να επιτευχθεί η αποτελεσματικότητα του τμήματος, η διεύθυνση στους οργανισμούς αυτούς που καλούμαστε να υπηρετήσουμε αποτελεί την πιο σύνθετη λειτουργία της διοίκησης και βασίζεται σε μεγάλο βαθμό στις διαπροσωπικές σχέσεις. Επηρεάζεται συνεχώς από πολλούς παράγοντες και απαιτεί από αυτούς που την ασκούν μεγάλη ευελιξία και δυνατότητα προσαρμογής στις έκτακτες συγκυρίες και επίγουσες καταστάσεις. Η δομή στα ΤΕΠ κυρίως είναι πολυεπίπεδη. Τα άτομα που τη συγκροτούν διαφέρουν στην εκπαίδευση, στο κοινωνικό, οικονομικό αλλά και προσωπικό στάτους. Βασικό σημείο της επίτευξης του στόχου του τμήματος είναι η λειτουργική διασύνδεση και η άρτια συνεργασία όλων αυτών. Ο απαραίτητος καταμερισμός της εργασίας πρέπει να συντελείται με τρόπο που ο κάθε υπάλληλος θα έχει επίγνωση των ακριβών ορίων των καθηκόντων του, κάτι που θα οδηγήσει στην αύξηση της αποτελεσματικότητας. Πώς μπορεί να λειτουργήσει καλύτερα και τι προϋποθέτει για να μπορέσουμε να έχουμε την κλινική αποτελεσματικότητα που όλοι θέλουμε. Θα πρέπει να υπάρχει ιεραρχούμενη δομή, σαφής διάκριση των ρόλων και των ορίων ευθύνης, κατευθυντήριες οδηγίες, πρωτόκολλα εργασίας. Μόνο όταν λειτουργεί ως σύνολο ένα τμήμα και τα επιμέρους κομμάτια του θα μπορούμε να έχουμε επιτυχία. Υπάρχουν τα ιατρικά πρωτόκολλα που είναι γνώριμο σε εσάς, υπάρχουν και τα διοικητικά πρωτόκολλα που θα πρέπει να τηρούνται σε ένα τμήμα. Πώς το κάναμε εμείς? Εμείς ξεκινήσαμε να δημιουργούμε έγγραφα, να μελετάμε την νομοθεσία, να κατανοούμε τι πρέπει να κάνουμε ως τμήμα, τι πρέπει να τηρήσουμε. Και το κύριο διοικητικό έγγραφο που δημιουργήσαμε ήταν ο εσωτερικός κανονισμός λειτουργίας. Τι είναι αυτός? Είναι το πλαίσιο λειτουργίας του. Είναι όλη η περιγραφή της λειτουργίας του. Περιλαμβάνει το νομικό και θεσμικό πλαίσιο, την οργανωτική διάρθρωση των υπηρεσιών, τα αντικείμενα και τις αρμοδιότητες, τον τρόπο λειτουργίας, την εκτέλεση των εργασιών για την παροχή των ιατρικών και λοιπών υπηρεσιών, τη σχέση του με τα άλλα τμήματα και τις υπηρεσίες, περιγράφοντας καθορισμένες διαδικασίες και το κανονιστικό πλαίσιο με τους κανόνες και τις αρχές. Εδώ μπορούμε να δούμε αναλυτικά αυτό που δημιουργήσαμε. Έχουμε συμπεριλάβει όλη τη λειτουργία του τμήματος, αναλυτικά. Οτιδήποτε προβλέπει η νομοθεσία και οτιδήποτε συμβαίνει πρακτικά στο τμήμα. Οποιαδήποτε διαδικασία τηρείται. Αναλυτικά το νομικό και θεσμικό πλαίσιο το οποίο τηρείται. Βάσει ποιων κανόνων τα κάνουμε όλα αυτά? Κάποιοι ορίζουν ότι πρέπει να τα κάνουμε λοιπόν και κάποιοι ορίζουν το πώς πρέπει να τα κάνουμε. Υπάρχουν ειδικά πεδία. Μέσα σε ένα τέτοιο εργαλείο μπορούμε να εντάξουμε οτιδήποτε κάνουμε μέσα στο τμήμα μας και ανάλογα πώς εμείς το δουλεύουμε. Δεν υπάρχει κάποιος περιορισμός
στο τι θα συμπεριλάβετε, αρκεί να είναι αυτό που κάνετε πραγματικά. Και φυσικά να συμφωνεί με τις διατάξεις. Και αυτό θα μου πείτε, το κάνουμε μία φορά και τελειώνουμε? Και ό,τι λέει εκεί αυτό ακολουθούμε? Όχι, αυτό μπορούμε να το τροποποιήσουμε οποτεδήποτε θέλουμε εμείς, οποτεδήποτε νιώθουμε ότι υπάρχει ανάγκη να τροποποιηθεί. Εντοπίζουμε τα σημεία που πρέπει να αλλάξουν ή που θα θέλαμε να αλλάξουν ή που αναγκαζόμαστε. Θα πρέπει με κάποιο τρόπο να το αλλάξουμε, λοιπόν. Αυτό που κάνουμε και αυτό το καταγράφουμε. Και προτεραιότητα θα πρέπει να δοθεί κατά αυτή τη διαδικασία στις προβληματικές διοικητικές πρακτικές. Να γίνουν οι προτάσεις για ανασχεδιασμό με την υποστήριξη κατάλληλων εργαλείων και μεθοδολογιών, με σκοπό να καταστεί η υπηρεσία αποτελεσματική, αποδοτική, ανταποδοτική για τους πολίτες, για τους ασθενείς. Κάποιες διαδικασίες μπορούν να οριστούν μέσα από τη διαδικασία της μοντελοποίησης, να γίνει ένας σχεδιασμός των διαδικασιών, να αξιοποιήσουμε εργαλεία μοντελοποίησης, να σχεδιάσουμε ένα μοντέλο και φυσικά να προβλέψουμε για μηχανισμούς υποστήριξης και αξιολόγησης αυτής της οργανωτικής αλλαγής που θα κάνουμε. Όλα αυτά μπορούμε να τα κάνουμε όλοι μαζί σαν τμήμα και φυσικά με την συνεργασία ενός διοικητικού. Η προσωπική μου άποψη είναι ότι στο ΤΕΠ, και όταν μιλάμε για αυτοτελές ΤΕΠ και εξετάζουμε το πώς μπορεί να είναι αυτοτελές, επιβάλλεται να υπάρχει ξεχωριστή διοικητική υπηρεσία που να ανήκει στο τμήμα, να έχει προσωπικό αποκλειστικής απασχόλησης, να αποτελείται από υπαλλήλους διαφορετικών κατηγοριών για την κάλυψη διαφορετικών αναγκών, συγκεκριμένων κλάδων σχετικών με την διοίκηση φορέων υγείας, να υπάρχει αναλυτική περιγραφή θέσεων εργασίας και καθηκοντολόγιο, να διαθέτουν εξειδικευμένες γνώσεις και ικανότητες και ειδικές δεξιότητες. Δεν θα ήθελα να σας κουράσω περισσότερο, αλλά πριν σας ευχαριστήσω, θέλω να σας πω ότι αυτό που σας έδειξα ως παράδειγμα, όπως σας είπα και στην αρχή, το κάναμε πράξη. Είναι ο εσωτερικός κανονισμός που συντάχθηκε στο Τμήμα Επιγόντων Περιστατικών της Νίκαιας, όταν το τμήμα ξεκινούσε την λειτουργία του σχεδόν. Λειτουργούσε κυρίως με νοσηλευτικό προσωπικό. Το ιατρικό είχε ξεκινήσει να στελεχώνεται, το διοικητικό φυσικά ήταν ανύπαρκτο. Ξεκινήσαμε λοιπόν μαζί στην Νίκαια, με όλη την ομάδα, να δουλεύουμε μαζί για να μπορέσει να προχωρήσει σε άλλη λειτουργία, πιο σύγχρονη. Σε αυτό φυσικά μας ανέπνευσε ο διευθυντής του ΤΕΠ, ο κύριος Τσιφσής, που όλοι γνωρίζετε, και μας έκανε να πιστέψουμε στο όραμά του, για το τμήμα του, για το νοσοκομείο του και, όπως γνωρίζουμε, για τα ΤΕΠ όλης της Ελλάδας. Εάν το έκανε η Νίκαια, μπορείτε όλοι να το κάνετε, μπορείτε όλοι να βρείτε τους ανθρώπους που θα τους εμπνεύσετε και που θα θέλουν να δουλέψουν μαζί σας και να μπορείτε να κάνετε πιο αποτελεσματικό και πιο αποδοτικό το τμήμα σας, αξιοποιώντας σύγχρονες μεθόδους και σύγχρονα διοικητικά εργαλεία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.